Ποιο ήχο ή θόρυβο αγαπάς? Ποιο ήχο ή θόρυβο αγαπάω, Τη συμφωνική ορχήστρα και τη θάλασσα. Ποιο ήχο ή θόρυβο μισείς? Την κίνηση στον δρόμο. Τι σε ανάβει δημιουργικά, πνευματικά ή συναισθηματικά? Όπως? Όταν μάλλον, πώς θα το πω, η δημιουργία σε διάφορους τομείς, σε όλες τις τέχνες, που μπορεί να δώσει, που μπορεί να πάει τον άνθρωπο λίγο ένα βήμα παραπάνω. Τι σε ξενερώνει? Όταν γίνονται γενικά τι με ξενερώνει, στο καλλιτεχνικό επίπεδο. Το να βαφτίζεις την εύκολη λύση ως κάτι, ας πούμε, το οποίο μπορεί να σε πάει μπροστά. Ποιο επάγγελμα εκτός από το δικό σου θα ήθελες να επιχειρήσεις να κάνεις? Θα ήθελα να βάφω. Ποια είναι η ιδέα σου για την τέλεια ευτυχία? Για την τέλεια ευτυχία, το να μπορείς να κάνεις με τον α με τον β τρόπο, να μπορείς να κάνεις στη δεδομένη κατάσταση αυτό το οποίο θεωρείς ότι είναι το πιο σωστό για εσένα και για τον κόσμο. Κυρίως όσον αφορά τα δικά μας, να μπορούμε να κάνουμε την τέχνη που θέλουμε ή έτσι όπως τη φανταζόμαστε, ας πούμε, να μπορούμε να την κάνουμε πράξη, όσο το δυνατόν πιο κοντά σε αυτό που φανταζόμαστε, σε αυτό που θέλουμε, γιατί πάντα η εμπειρία μου έχει διδάξει ότι 100% δεν μπορεί να το πετύχει ποτέ. Γι' αυτό είναι και το ιδεατό και αυτό κυνηγάς. Να μπορείς να το κάνεις αυτό το πράγμα και να είσαι μέσα στο παιχνίδι. Ποιο είναι το πιο πολύτιμο αγαθό που έχεις στην κατοχή σου? Από υλικά πράγματα δεν υπάρχουν και πολλά και το θέμα είναι ότι αυτά δεν μπορεί να σταθείς και πολύ σε αυτά, γιατί φεύγουν και γρήγορα, πάνε και έρχονται, δεν μπορείς να βασιστείς αυτά. Το πιο σημαντικό πράγμα είναι η εκτίμηση που έχεις και η εκτίμηση που σου έχουν κάποιοι άνθρωποι, τους οποίους θεωρείς σημαντικούς για τη ζωή σου. Ποιο έργο ή κομμάτι συγκεκριμένα νομίζεις ότι μπορείς να παίξεις καλύτερα? Δεν ξέρω, άμα διαβάσω θα τα βγάζω ό,τι θες. Ποιο αγαπάς να παίζεις τότε καλύτερα? Ποιο αγαπάω να παίζω καλύτερα? Σε αυτή τη φάση του Τζάνι, από τους Έλληνες. Και αν υπάρχει παράδεισος, τι θα ήθελες να ακούσεις το Θεό να σου λέει όταν φτάσεις στις πύλες του? Ότι θα κάνει ο Μίκης Θεοδωράκης ορχήστρα πάνω στο παράδεισο και σε θέλει να παίζεις.